Παιδιά, Νίκα το Παύλα Τρόξ εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Το έχω αρχίσει εδώ και κάτι μέρες, γι' αυτό έχω τόσα λίγα κύπελα. Όποιος θέλει να με κάνει friend με λένε. Το βλέπετε βασικά, εκεί πέρα που λέει Uid. Έχω αυτά τα skin, δεν έχω πολλά. Το Epic Free skin έχω. Έχω τον Daryl. Έχω το Poco. Την Nick. Ναι, έχω αρκετά skin. Θα φορέσω λίγο. Αυτό λέω να φορέσω. Και είναι εδώ. Εδώ. Πάμε. Δεν είμαι τόσο καλή, να ξέρετε. Και ναι παιδιά, όποιος θέλει να κάνει ένα like και μια εγγραφή. Και όποιος θέλει να κάνω βίντεο Brawl Stars να μου βάλει εγγραφή και like ξανά. Βασικά, όποιος θέλει να συνεχίσω το Brawl Stars να βάλει εγγραφή. Όποιος δεν θέλει να βάλει like. Αυτό ήθελα. Οπότε δεν πειράζει. Μου στέλνει τώρα κάτι φίλοι μου. Για να βάλω άλλο skin. Και ναι, όπως καταλάβατε θα κάνουμε και βίντεο Brawl Stars και Fortnite βέβαια. Και ναι. Θα κάνω το μπάκι. Όχι, θα πεθάνω. Αυτό δεν έχω παίξει πολύ. Ναι. Αυτό το βίντεο θα βγει κάπου στα 6-7 λεπτά, 6,5. Ναι. Όχι. Θα αλλάξω το γιατί δεν. Βγήκα. Θα πάμε. Να φορέσουμε βασικά. Και σύντομα θα παίξουμε, θα κάνουμε και βίντεο Brawl Stars Duo με έναν φίλο μου που είναι και αυτός YouTuber.
Γι' αυτό πατήστε κουδουνάκι για να το δείτε. Όχι, καλή σπίτι. Γιατί τώρα τι θα κάνω, δείτε. Το κάνω καλά team. Θέλει team. Βλάκα. Το ξέρετε θα το κάνω. Και ξανά την κόμψα με υπερβολή, το ξέρω. Και έτσι και φεύγεις από κάποιον. Θα τον βρω, να τον φάω, να. Θα του κάνω την μύτα, αυτό με υπερβολάει. Αλλά λίγο να τον σκοτώσω. Παιδιά, παίζουμε και ένα τελευταίο, μετά τελειώνω το βίντεο. Και πώς το πλέον. Και ναι. Πολλά τώρα πω. Τελευταίο game θα. Πολλά. Και θα βγάλω κι άλλο. Μπορώ να πάρω αυτό. Θα τον φάω το. Έλα, αυτό το τελευταίο game θα το πάρω. Θα βγει πάνω από 7 λεπτά, δεν πειράζει. Θα νικήσουμε σίγουρα. Είναι δύσκολο εμένα. Πάμε. Τι πρέπει να γίνει. Θα το κάνουμε μεγάλο πλέον. Αν πεθάνω θα γίνει αρκετή. Ξέρω. Θα πάμε από εδώ. Πέθανα από μόνος. Και ναι παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe και bye.